χαρά και τιμή για εμάς ο Γιάννης ο Μπέζος, πολύ σπουδαίος Γιάννης Μπέζος. Και πάμε να δούμε την casual σειρά με τη νέα συλλογή παπουτσιών. Μιγκάτο, παρακαλώ πολύ, επιμελείται Αλεξάνδρα Κατσαίτη. Στην casual σειρά της νέας συλλογής Μιγκάτο Άνοιξη Καλοκαίρι 2014, η κομψότητα συναντά την άνεση, αναδεικνύοντας τη lady chic πλευρά της κάθε γυναίκας. Πέδιλα με χαμηλό τακούνι σε γήινους τόνους, όπως το ταμπά και το μπέζ της άμμου, αποτελούν τα πιο εύκολο συνδύαστα χρώματα και θα γίνουν σίγουρα αναπόσπαστο κομμάτι της καθημερινότητάς σας. Οι καθαρές minimal γραμμές τους θα σας χαρίσουν χαλαρό και μοντέρνο στυλ, ενώ τα μεταλλικά γεωμετρικά στοιχεία και τα πολλά λουριά θα δώσουν μια πιο ρετρό αίσθηση στις εμφανίσεις σας, ενώ φυσικά δεν λείπει και το all-time classic μαύρο και λευκό. Επειδή όμως η λεπτομέρεια είναι αυτή που κάνει τη διαφορά, η κατάλληλη τσάντα θα δώσει και την καθοριστική πινελιά στην εμφάνισή σας. Η νέα συλλογή Μιγκάτο σε τσάντες παρουσιάζει λύσεις για όλες τις ώρες της ημέρας που ικανοποιούν και την πιο απαιτητική φασιονίστα. Τσάντες με έντονα χρώματα όπως το βαθύ πορτοκαλί και το φούξια θα σπάσουν τη μονοτονία στο outfit σας. Εναλλακτικά, αν προτιμάτε πιο safe λύσεις με προσοχή στη λεπτομέρεια, στη συλλογή Μιγκάτο θα βρείτε τσάντες με ιδιαίτερη πλέξη, ρίγες και διακριτικά διακοσμητικά. Για έξτρα άνεση, επιλέξτε flat πέδιλα με footbed σόλα και μεταλλικές λεπτομέρειες που συνδυάζουν κομψότητα και άνεση. Περισσότερα σχέδια θα βρείτε στα καταστήματα της εταιρείας σε όλη την Ελλάδα. Κάντε like και follow τη Μιγκάτο στο Facebook, το Twitter, το Instagram και το YouTube και στο migato.gr.